Παντόβα και είμαι 17 χρονών. Ασχολούμαι με το 3D σχέδιο από τα 11. Αρχικά, ξεκίνησα με το Tinkercad και στη συνέχεια προχώρησα στο Fusion 360. Μου αρέσει να σχεδιάζω τεχνολογικά προϊόντα και μέσα από τη συμμετοχή μου στους Coconut Robotics έχω βρει πολλές ευκαιρίες για να υλοποιώ τις ιδέες μου. Είμαι ο Θεόφιλος Μαυρόπουλος και είμαι 17 χρονών. Ασχολούμαι με το προγραμματισμό και το σχεδιασμό κυκλωμάτων από τη στιγμή που ξεκινήσαμε με τους Coconut Robotics το 2019. Μου αρέσει να σχεδιάζω και να δημιουργώ νέες ηλεκτρονικές συσκευές και να τους δίνω ζωή με τα προγράμματά μου. Μου αρέσει να εξερευνώ νέα πράγματα και να αντιμετωπίζω νέες προκλήσεις. Είμαι ο Δημήτρης Μπάλκος και είμαι 18 χρονών. Ασχολούμαι με το 3D σχέδιο, τη 3D εκτύπωση, την κατασκευή κυκλωμάτων και τον προγραμματισμό από τη στιγμή που ιδρύσαμε τους Coconut Robotics. Επίσης, μου αρέσει να σχεδιάζω τα λογότυπα και το διαφημιστικό υλικό για την ομάδα μας. Φέτος, κουβαλάω την ιδιότητα του υποψηφίου πανελλαδικών και έχω λιώσει. Πού είναι ο Δημήτρης? Άρχισε, δεν το περίμενες. Α, νάτος. Γεια, καλά. Hello. Ο Χιλιάς πού είναι? Νομίζω παντρεύεται. Παντρεύεται, σοβαρά. Καλά ρε, δεν είδατε τα μηνύματα στο Discord? Όχι. Νομίζω γνώρισε μια Σουηδέζα και παντρεύεται τώρα στην Λιβαδιά. Γεια σας, είμαι ο Χιλιάς Παπαθανασίου και είμαι 18 χρονών. Και όχι, δεν παντρεύομαι μια Σουηδέζα στη Λιβαδιά. Αυτό που έγραψε Θεόφιλε είναι ότι ήμουν στη Σουηδία για λίγες μέρες και με το που γύρισα Ελλάδα έπρεπε να πάμε σε γάμους γενικού προσώπου στη Λιβαδιά. Αν και μετά από την χρονιά ως υποψήφιος πανελλαδικών δεν θα ήταν και άσχημη ιδέα. Τέλος πάντων, είμαι και εγώ στους Coconut Robotics από το 2019 και ασχολούμαι κυρίως με τον προγραμματισμό και την ανάλυση δεδομένων. Επίσης, στα project μας αναλαμβάνω τις παρουσιάσεις, τα χρονοδιαγράμματα και κάποιες φορές τα οικονομικά. Α, μάλιστα, οκ, αφού μάθαμε ότι τελικά δεν παντρεύεται ο Χιλιάς, πάμε προς τα πάνω. Πάμε. Καλώς ήρθατε στο χώρο μας, το εργαστήριο ρομποτικής του Πειραματικού Δημοτικού Σχολείου Φλόρινας, το οποίο μας φιλοξενεί και μας στηρίζει από την αρχή, σε συνεργασία με το Πόλο Εκπαιδευτικής Καινοτομίας Φλόρινας. Γνωριστήκαμε στον Όμιλο Μικροί Hacker όταν ήμασταν στη 5η Δημοτικού και τότε καταλάβαμε ότι μοιραζόμαστε όλοι το ίδιο πάθος για να εξερευνούμε και να δημιουργούμε. Γι' αυτό, δημιουργήσαμε τους Coconut Robotics το 2019 και κάθε χρόνο βάζουμε νέες προκλήσεις στην ομάδα μας. Δημιουργήσαμε το Enviro Social, το πρώτο κοινωνικό δίκτυο το οποίο επικεντρώνεται στο περιβάλλον και επιτρέπει στους ποδηλάτες να συνεισφέρουν κάνοντας μετρήσεις ποιότητας της ατμόσφαιρας. Δημιουργήσαμε την Envy, ένα κοινωνικό ρομπότ με τεχνητή νοημοσύνη το οποίο μας ενημερώνει για τις συνθήκες ποιότητας του αέρα στο σπίτι μας με έναν χιουμοριστικό τρόπο. Δημιουργήσαμε τον δικό μας δορυφόρο, με τον οποίο συμμετείχαμε στον διαγωνισμό CanSat. Ο δορυφόρος αυτός συνδέεται σε πραγματικό χρόνο με σύστημα VR, από το οποίο μπορούμε να παρακολουθούμε την πορεία του. Θεόφιλε, θυμάσαι πόσες ώρες περάσαμε πέρσι κάνοντας κολλήσεις? Προσπαθώ να το ξεχάσω. Κι εγώ. Γι' αυτό είπαμε να ασχοληθούμε με κάτι διαφορετικό φέτος. Το διαγωνισμό F1 in Schools Greece. Εντάξει, πέρα από την πλάκα, ο βασικός λόγος που θέλαμε να ασχοληθούμε με αυτό το διαγωνισμό, όπως και με κάθε άλλο, είναι για να αποκτήσουμε γνώσεις και εμπειρίες πάνω στην επιστήμη, στην τεχνολογία, στην επιχειρηματικότητα και να δουλέψουμε ξανά μαζί ως ομάδα. Άσπα, μήπως ως αρχηγός θα θέλεις να προσθέσεις κάτι άλλο? Ευχαριστώ, Θεόφιλε. Βασικός μας στόχος είναι να σχεδιάσουμε και να κατασκευάσουμε ένα αγωνιστικό μονοθέσιο, το οποίο θα πληρεί τους κανονισμούς του διαγωνισμού και φυσικά θα τα πάει καλά στους αγώνες. Από την αρχή της προσπάθειάς μας τον Νοέμβριο, μοιράσαμε αρμοδιότητες και επειδή η ομάδα μας είναι ολιγομελής, ο καθένας ανέλαβε πολλά πράγματα. Εγώ, ως μηχανικός σχεδίασης, ανέλαβα να σχεδιάσω το μονοθέσιό μας στο Fusion 360. Ακόμα, ανέλαβα το κομμάτι της επικοινωνίας και του marketing. Διαχειρίζομαι τους λογαριασμούς μας στα κοινωνικά δίκτυα και τέλος, ως αρχηγός της ομάδας, επιβλέπω γενικότερα το έργο. Θεόφιλε, διαφωνείς? Ό,τι πεις, αρχηγέ. Ο δικός μου ρόλος στην ομάδα είναι διπλός. Είμαι ο μηχανικός κατασκευής και ο υπεύθυνος αεροδυναμικής. Αυτό σημαίνει ότι ασχολήθηκα πολλές ώρες μελετώντας τη φυσική της αεροδυναμικής, καθώς και τα προγράμματα προσομοίωσης, μιας και δεν είχα ιδιαίτερη εμπειρία πάνω σε αυτά. Σε συνεργασία με την ΑΣΠΑ,
Κάναμε αλλαγές στο μονοθέσιο μέχρι να φτάσουμε στη τελευταία του εκδοχή. Ωραία φαίνεται. Καλή δουλειά κάνετε. Εγώ πάλι φέτος δεν κατάφερα να βοηθήσω όπως θα ήθελα, κυρίως λόγω των πανελλαδικών. Ασχολήθηκα μόνο με το δημιουργικό κομμάτι. Σχεδίασα τα έντυπα, τα λογότυπα και το πολυμέσιο της ομάδας για τον διαγωνισμό. Έφερνα όμως που και που φαγητό. Όχι, μας έφερες πάλι πίτσα. Τι ωραία. Ο γαμπρός όμως πού είναι? Άσπα, νομίζω το εξήγησα. Δεν παντρεύομαι, απλά ήρθα στο γάμο ως θεατής, ως επισκέπτης. Τέλος πάντων. Και εγώ, όπως ο Δημήτρης, δεν μπόρεσα να βοηθήσω ιδιαίτερα φέτος. Ανέλαβα κυρίως την οικονομική διαχείριση του έργου, τη δημιουργία διαγραμμάτων και τη τελική επιμέλεια των κειμένων της ομάδας. Επίσης, Δημήτρη, φτιάχνεις γλυκά μόνο όταν λείπω. Τυχαίο? Η συμμετοχή της ομάδας μας στο διαγωνισμό FNN Schools ήταν μια πολύ ενδιαφέρουσα πρόκληση, γιατί δεν είχαμε ασχοληθεί ποτέ ξανά με κάτι αντίστοιχο. Σε προσωπικό επίπεδο, η ευκαιρία να σχεδιάσω το μονοθέσιο της ομάδας μας μου χάρισε καταπληκτική σχεδιαστική εμπειρία, όπως επίσης και πολλές άλλες διάφορες δεξιότητες. Ακόμα, η συνεχή επικοινωνία που είχα κυρίως με το Θεόφιλο για την αεροδυναμική του αυτοκινήτου μου χάρισε μια διαφορετική προσέγγιση στον τρόπο συνεργασίας μέσα σε μια ομάδα. Ο διαγωνισμός F1 in Schools Greece αποτέλεσε μια πρωτόγνωρη εμπειρία και για εμένα, αλλά και για όλη την ομάδα. Εγώ, εξαιτίας της θέσης μου στην ομάδα, κλήθηκα να γνωρίσω σε βάθος τη φυσική της αεροδυναμικής, πράγμα που θα μου είναι άκρως απαραίτητο στη μετέπειτα πορεία μου. Από την άλλη, εμείς, ως μέλη της ομάδας, ήρθαμε πιο κοντά ο ένας στον άλλον, παρόλες τις δυσκολίες που αντιμετώπιζαν ορισμένα άτομα με τις πανελλήνιες εκστάσεις. Μέσω του διαγωνισμού κλήθηκα να λειτουργήσω κάτω από την πίεση των υποχρεώσεων του υποψηφίου. Έτσι, έμαθα να διαχειρίζομαι τον χρόνο μου αποδοτικά, ενώ παράλληλα η συμμετοχή μας στον διαγωνισμό λειτουργήσε ως μια ευχάριστη απόδραση. Ακόμη, ήρθα για πρώτη φορά σε επαφή με διάφορα σχεδιαστικά προγράμματα, αυξάνοντας έτσι τις γνώσεις μου στο αντικείμενο. Μέσα από νέες δεξιότητες και το ομαδικό μας πνεύμα, το project αυτό μου προσέφερε πολλές νέες εμπειρίες. Έχοντας το φόρτο των Πανελληνίων, σε αυτό το project επέλεξα να αφιερώσω τον λίγο χρόνο μου στα οικονομικά και το βοηθητικό μας υλικό αντί για τον προγραμματισμό. Έτσι έμαθα να διαχειρίζομαι σωστά τους πόρους μας, αλλά και να παρουσιάζω εύστοχα τη δουλειά μας σε κείμενα και διαγράμματα. Ταυτόχρονα συνεργάστηκα με τα παιδιά από μια νέα οπτική, εστιάζοντας σε έναν καινούριο ρόλο και ζητώντας βοήθεια όπου ήταν απαραίτητο.